Πάμε ξανά. Οκ. Να δώσετε 2. Ξανά. Κατερίνα. 1, 2. Εντάξει. Είμαστε έτοιμοι. Και μετά να αλλάξετε ένα λίγο αριστερό. Το λεπτάκι, τα όπλα του Ρούγκεν. Εσύ όπως εδώ. Πήγαμε. Σύσα. Πάμε! Ωραίος Μάριε. Ωραία. Κέντρο, πάμε. Πολύ ωραία. Skipping τριντάρισμα, skipping τριντάρισμα. Δέκα. Πάμε. Πάμε ξανά. Κλείσιμο. Δηλαδή, σε κάθε ευκαιρία δεν θέλω να πάρω να κάνω κίνηση. Άρα τι κάνω? Κάνω κλείσιμο προβάλλοντας εδώ το χέρι μου. Πάμε. 1. Εντάξει. Τώρα το στόχο 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Μπροστά, 1, 2, 3, πάμε.